Καλησπέρα σας, κύριε Τσελεπίδη. Καλησπέρα σας, κύριε Δαγόρα. Εδώ από την Ηλιόλου στην Αθήνα με το θερμόμετρο λίγο κάτω από τους 40 βαθμούς Κελσίου και νομίζω ότι μόνο ποδοσφαιρικά δεν έχει κάτι ιδιαίτερο και πασχετικά να σταθούμε στη συμφωνία του Ράντονης με τον Παναθηναϊκό και να δούμε τι μπορεί να κάνει στους πράσινους ο πρώην τεχνικός του Ερυθρού Αστέρα και τις παρουσίες του Σπανούλη από την διοίκηση του Περιστερίου. Με τον Σπανούλη φυσικά να μην κάνει λόγο για τίτλο στην επόμενη. Αυτό το Περιστέρι δεν είναι εύκολο να μπει σφήνα ανάμεσα στους δύο μεγάλους της Αθήνας, έτσι όπως έχουν έρθει τα πράγματα, δηλαδή ανάμεσα στον Ολυμπιακό που έχει κατακτήσει τον Double και στον Παναθηναϊκό. Και καθαρά πασχετικά να πούμε ότι υπάρχει και το παιχνίδι της εθνικής μας σήμερα στις 8 η ώρα στη Λάρισα με τη Μεγάλη Βρετανία. Ντεμπούτο για τον Δημήτρη Τούδη. Απόντως, αλλά πολύ πιθανό να είναι στις κερκίδες ο Γιάννης και ο Θανάσης Αντετοκούμπο μετά κιόλας και την παρουσίαση και τη ταινία του στα Σεπόγια. Πολύ πιθανό να βρεθεί και ο Σλούκας. Και επίσης να πούμε πως από το παιχνίδι αυτό θα προέλθει και η στοιχηματική πρόταση, δηλαδή η εθνική μας να κερδίσει μέχρι 15 πόντους στη Μεγάλη Βρετανία, ενδεχομένως και να μην ανοίξει το σκορ, ίσως και να ανοίξει, αλλά θα το δούμε στην πράξη, δεν μπορούμε να κάνουμε λόγο με ίσως. Οπότε δίνουμε αυτή την επιλογή στην απόδοση του 1,90, δηλαδή Ελλάδα Μεγάλη Βρετανία στο συν 15,5 και σε αυτό το οποίο ενδεχομένως να είναι και μια προέκταση που θα συζητήθηκε με τον Στέργιο το απόγευμα. Αυτή η περίπτωση του Λάμπρου δεν είναι και μοναδική στον ΠΑΟ, γιατί νομίζω ότι και ο Γουάρντα γύρισε 2-3 φορές πίσω, έτσι δεν είναι? Στο πρόσφατο παρελθόν δεν είναι μια μοναδική περίπτωση. Συμφωνώ με τον Στέργιο και μου κάνει και εμένα πολλές φορές εντύπωση, κυρίως στον ΠΑΟ και στον Άρη, πως σε διάρκεια χρόνων, ειδικά τα τελευταία 2-3, δεν βλέπουμε πολλές αλλαγές προσώπου, παρά το γεγονός ότι οι άνθρωποι δεν είναι μηχανές, όπως έχουμε ξαναπεί, και μαζί μεγαλώνουν και δεν μπορούν να έχουν και την ίδια απόδοση όσο εμπιστοσύνη και αν έχουμε σε επιτυχίες μπορεί να έχουμε δει με αυτό το σύνολο και με αυτή τη σημεία παικτών περίπου μια τριετία νωρίτερα. Έτσι. Σημείο. Σημείο το επαναλαμβάνουμε, έτσι, της εθνικής μας ομάδας να κερδίσει, που θεωρώ ότι θα κερδίσει η Μεγάλη Βρετανία, αλλά όχι με πάνω από 15 πόντους. Δηλαδή Ελλάδα Μεγάλη Βρετανία στις 8 η ώρα στο συν 15,5 και όσοι είναι φαν του τέννις για κάτι πιο γρήγορο, καθώς υπάρχει παιχνίδι το οποίο θα ξεκινήσει στις 3 η ώρα στο Wimbledon και στην περίπτωση που δεν πάμε σε μια ανάλογη λογική όπως πήγαμε προχτές, δηλαδή το τσιτσιπά να ταλαιπωρηθεί απέναντι στον Jordan Thompson, οπότε να πάμε στο over 38,5 game στο παιχνίδι, στον διπλασιασμό των χρημάτων μας και με την ελπίδα και όλα και την ευχή μας. Τζόρνταν Τόμψον, βέβαια έχουμε μάθει όλοι τον Μάικλ Τζόρνταν. Όχι, έχουμε μάθει τον Κλέι Τόμψον και τον Τζόρνταν Πουλ. Δεκτών. Γεια σου, Μπάρι. Γιατί είμαστε έτοιμοι για streaming pool. Βέβαια, Μπάρι. Καλό απόγευμα, Γιώργο μου. Να παίξει και ο Wiseman, να έχουμε και πεντάρι. Γιατί πήραμε πρωτάθλημα για πλάκα χωρίς πεντάρι. Αυτό είναι το θέμα. Έτσι, αθλητικό πεντάρι ή βαρύ πεντάρι. Σαν τον Wiseman θέλω, τρελό. Όπως είναι αυτός με αριστερό χέρι που δεν του πολύ γουστάρω του αριστερό, κύριε Ζα. Τέλος πάντων, να καρφώνει από το κέντρο. Έτσι. Ευχαριστώ. Είδες, από εδώ το πήγες, από εδώ και το πήγες στους πολεμιστές κατέληξε. Έτσι, πάρει μου, έτσι.